Γεια σας και σήμερα θα κάνω άλλο ένα gameplay με το Legacy of Discord Furious Wings και θέλω να πω κάτι για μια ανακοίνωση. Όσοι θέλω να παίζω PS4 games θα παίζω βέβαια. Άμα θέλετε πείτε μου κάτω στα comments, όσοι θέλουν. Καλά, αλλά ούτως όσο θα παίζω στο το. Αλλά στα comments πείτε μου για καλά games που μπορώ να παίζω σε Android όμως. Στο Android δεν παίζω στο κινητό μου. Τι καλά games μπορώ να παίζω. Κάποια καλά games που να μου αρέσουν κιόλας. Εκεί πέρα. Και αυτό. Να μου γράψετε κάτω στα comments. So yeah. Πάμε εδώ να συνεχίσουμε. Να δείξω το μπορώ να δείξω και... Μπορώ σε αυτό το βίντεο να βάλω και λίγο ένα άλλο game που έχω. Μπορεί, δεν ξέρω. Αλλά άστο. Λέω να τα κάνω ξεχωριστά όλα τα gameplays. Δηλαδή και από games που έχω να τα κάνω ξεχωριστά, έχει δηλαδή δύο games μαζί σε ένα gameplay. Σε διαφορετικά gameplays λέω. Θα σκεφτώ να κάνω και λίγο από ένα άλλο game. Αλλά άστο. Πάμε να σκοτώσουμε εκεί πέρα δαίμονες και τέτοια. Demons. Εσύ Άντε πάλι να σε σκοτώσουμε. Δεν λες. Εσύ θέλεις να σε σκοτώνεσαι. Πλάκα. Να σας κάνω παιδιά. Αυτός ο δαίμονας θέλει να σκοτώνεται. Καλώς εγώ χατερέ. Κύριε το φακ. Είναι ίδια λέξη. Κακύρι. Γιατί αυτό πήραμε. Περίστευτε και όπα. Τώρα θέλω να πατήσω γαμάτα. Αγιά θες να το λες, το ξέρω. Τέλος πάντων. Σκελετή, θα φάτε. Κοιτά. Ο μαλάκας. Αντέλα, Oh shit. Νομίζεις ότι με τρόμαξες σαν μαλάκα. Ναι, ξέρω με. Έχεις πιο πολύ ζωή, This will be fun. Not. I don't know. We'll see. What? You're getting away? Come on. Δεν αφήσει, Damn it. Χτυπήθες, Πάλι. So useless. Damn it. Die.
Ah, shit. Bitch. Die! Why won't you die? Die! Yeah, you bitch. Die! Bitch. Oh yeah. I win. You are dead. Damn it. La la la. La la. La la. La la. ¿Qué puedo? Ajá. Te digo. No lo resultó. La la la. La la la. Agora tinha dito. Sabemos. Porque eu sou. Temos button. Para que eu estou as águas. Olha o PVP. Deathmatch. Olha o deathmatch. Ah, can't. Ah. What a good. Aqui temos aqueles caninhas. Ah. Isso. Battle. Battle. Olha aí. What a one. Posso explicar tudo. La la la. What the what? Boom, bing, bam, bam. You are dead, and you are alone. Die, you bitch. Die, bitch, die. Yay, I win, bitches. You're so useless. Goldie. Select stage. Pamento. Oh, hi there. Oh, crash style again? Imagine I got crash style. Get away from there. Did you start your wallet? I'm so disappointed. Boom sakalaka. You're not dead, die! Bitch. Mas se lega do stall para tus casas solos. Puppet of Steel, huh? This should be a lot of fun. Or not. I don't know. Where are you going, you giant bitch?
Die, bitch. Die, you fucking bitch. You're dead. Disappointing. Yay. Ahora πάει για τώρα, πάμε πίσω. Εδώ. Collect. Thank you very much. 2.000 γκόλτι, yay. Οπα, πολλά. Νικόλας, κινδυνεύει η Ελλάς. Νικόλας, κινδυνεύει η Ελλάς. Πάμε να κάνουμε και τις επόμενες δύο. Εκεί πέρα. Με τους... Οχο. Yay. Πάμε και εδώ. Τσεκόρε. Τσεκόρε. Να κόψεις δέντρα ή κεφάλια. Άμα θέλεις να κόψεις το δικό μου δεν θα μπορείς. Γιατί θα σε κάνω κομματάκια. Boom, σακαλάκα. Και ο Τσεκούρ μαλάκας από εδώ. Ο Τσεκούρ μαλάκας. Γεια σου Τσεκούρ μαλάκα. Γεια αυτός είναι ο Τσεκούρ μαλάκας, να το ξέρετε. Δεν ξέρω καν το ονόματα, αλλά τον λέω Τσεκούρ μαλάκα. Ultimate attack, bitch. Ο Τσεκούρ μαλάκας θέλει να σκοτώσει. Δεν θα μπορεί. Ήδη σκοτώσει. Boom, σακαλάκα. Boom, στο αφήσε. Yay. So guys, αυτό ήταν το gameplay. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like αν σας άρεσε και αν θέλετε να βοηθήσω να συνεχίσω το gameplay με το Legacy στο Discord. Και κάντε subscribe αν θέλετε να συνεχίσω και το YouTube. Και θα σας δώσω το επόμενο gameplay βίντεο. Τέλος πάντων, για τα games στο PlayStation 4 θα βγάλω μερικά εκεί πέρα για The Last of Us, Uncharted 4, Uncharted 3, Uncharted 2. Μετά θα βγάλω. Αλλά για πρώτο θα βγάλω για το Uncharted 3. Θα βγάλω πρώτα τις τρεις πρώτες πίστες και μετά θα κάνω ένα άλλο gameplay ή για να συνεχίσω το Uncharted 3 ή για να παίξω The Last of Us. Πείτε μου κάτω στα comments τι προτιμάτε μετά το πρώτο gameplay το Uncharted 3. Να συνεχίσω το Uncharted 3 ή να παίξω The Last of Us. Αυτά και bye.